Στις μεγάλες δημιουργικές στιγμές της ανθρωπότητας, σκοπός της τέχνης δεν ήταν η ομορφιά. Η ομορφιά ήταν μονάχα το μέσον. Σκοπός της τέχνης ήταν η αποκάλυψη της ενότητας αυτής. Σκοπός της τέχνης ήταν η λύτρωση. Η δημιουργία, θα πεις, είναι παιχνίδι. Δεν έχει σκοπό μήτε τη λύτρωση, μήτε την ομορφιά. Ο δημιουργός είναι ένα παιδί που κάθεται στην άκρη της θάλασσας του μυστηρίου και παίζει. Πλάθει με την άμμο ανθρώπους, σπίτια, βουνά και ζώα. Παίζει. Όταν μου βάλεις ένα σκοπό, δεν μπορώ πια να παίξω. Δηλαδή δεν μπορώ πια να δημιουργήσω. Ναι, η δημιουργία είναι παιχνίδι, έτσι φαντάζει. Γιατί χωρίς άμεση επέμβαση του λογικού, σαν ένα μεθύσι μυστικό τραγουδάει και πλάθει. Μα βαθιά, άπειρες κρυφές δυνάμεις δουλεύουν, αγωνίζονται με ορισμένο σταθερό σκοπό που μήτε ο τεχνίτης μπορεί να τον μαντέψει. Σταμάτα! Η ζωή της τέχνης πολλές φορές κρίνεται από το πώς παρουσιάζεις την ίδια την τέχνη. Ο curator αναλαμβάνει αυτό το έργο μέσω της τέχνης της προβολής. Η επιμέλεια έργων τέχνης ή curating δεν αφορά μόνο την ορθή τοποθέτηση στο διαθέσιμο εκθεσιακό χώρο των έργων τέχνης ή το κείμενο παρουσίαση της έκθεσης, αλλά ποικίλες παραμέτρους, όπως οι ακόλουθες. Άμεση επικοινωνία, είτε δια ηλεκτρονικής αλληλογραφίας, είτε διαζώσεις, με φυσικά πρόσωπα ή οργανισμούς που εκδηλώνουν ενδιαφέρον για την παρουσίαση ενός έργου ή ολόκληρης συλλογής. Έβρεση του κατάλληλου και παράλληλα αντιπροσωπευτικού εκθεσιακού χώρου. Αδύρυτη σημασία φέρει αυτή η παράμετρος. Ο εκθεσιακός χώρος οφείλει να προσθέτει έγκλη και να εμπνέει σεβασμό στο κοινό, καθώς και να αναδεικνύει τα περίτεχνα έργα του καλλιτέχνη. Έβρεση πόρων και αιγίδας από φορείς που θα προσδώσουν κύρος στην προώθηση του εγχειρήματος. Να σημειωθεί πως αυτή η αναζήτηση είναι αμφίδρομη. Ο καλλιτέχνης και η ομάδα του επιδιώκουν την οικονομική αρρωγή από φυσικά πρόσωπα ή οργανισμούς, αλλά ταυτόχρονα τα φυσικά πρόσωπα ή οι οργανισμοί αναζητούν εναλλακτικούς τρόπους προώθησης των προϊόντων ή των υπηρεσιών τους. Είπαμε για τον Αρναούτογλου, έχεις επικοινωνήσει και περιμένουμε απάντηση. Έχω στείλει mail και περιμένουμε απάντηση, ναι. Έχουμε κάποιον καλό, συγκεκριμένο άνθρωπο που είναι εκεί που μπορεί να κάνει κάτι ή κάποιον γνωστός κτλ. Έχουμε κάποιον. Προετοιμασία οπτικοακουστικού και έντυπου υλικού. Ένας επιτυχημένος επιμελητής εκθέσεων οφείλει να καταβάλει ακατάπαυστες προσπάθειες για την ομαλή και επιτυχημένη παρουσίαση της έκθεσης. Συνεπώς, θα πρέπει να εργαστεί σκληρά ώστε να επιτύχει τα κάτωθη. Τη δημιουργία φύλων παρουσίασης, ώστε ο επισκέπτης να απολαύσει μια οπτική εμπειρία επιμόρφωσης αναφορικά με τα εκθέματα. Την προσαρμογή ηχητικών εφέ, κυρίως ηλεκτροακουστικών ήχων, ώστε ο επισκέπτης να βιώσει έντονα συναισθήματα. Τέλος, τη συγγραφή του λόγου του, καθώς και των κειμένων που θα συμπεριληφθούν στον έντυπο κατάλογο του Μουσείου Εκθεσιακού Χώρου. Είπαμε.
5 ή 6 είναι, πες μου λίγο. Πότε είναι το closing? 7 ξεστείνουμε, ωραία, 7 Φεβρουαρίου ξεστείνουμε. 5 είπαμε, να κάνει προσκλήσεις η πρεσβεία. Ωραία, εγώ αυτό το μεταφέρω στο κόκκινο. Κάτω στην περιφέρεια που το παίζει γραφίστρια. Πληρώνεται για να κάνει μια δουλειά. Και την κάνω εγώ. Γιατί? Τη στέλνω έτοιμο το αρχείο και είναι ηλίθια, δεν καταλαβαίνει. Σε παρακαλώ, δηλαδή ειλικρινά. Σταμάτα, σε παρακαλώ, σταμάτα. Σταμάτα! Κάμω. Η ζωή του ήταν παράξενη. Τα λόγια του λίγα και τσεκουράτα. Αυτός δεν ήταν που είπε για τον Μιχαήλ Άγγελο «καλός άνθρωπος, μα δεν ήξερε να ζωγραφίζει». Αυτός δεν ήταν που έκαμε τα φτερά των αγγέλων τόσο μεγάλα που η Εκκλησία τρόμαξε. Αυτός δεν ήταν που έγραψε μια φορά σε ένα χαρτί «δεν μπορώ πια, βαγγέστησα». Και όταν τον ρώτησε η Ιερά Εξέταση «πού θα ήρθες, γιατί ήρθες», αυτός αποκρίθηκε «δεν έχω να δώσω λόγο σε κανένα». Αντιμετωπίζουν και οι δύο το θείο, ο καθένας με το δικό του τρόπο, με το δικό του μέσο, ψάχνοντας και οι δύο την ουσία. Την αγωνία του τη νιώθει σήμερα ο τεχνίτης πολεμώντας να διατυπώσει το δαιμόνιο της εποχής μας. Μέσα στην τυφλή και άνανδρη σιωπή, μονάχα ο τεχνίτης μπορεί να δει και να μιλήσει. Μονάχα αυτός αφουγκράζεται τη βουή που κάνουν τα αγέννητα και μάχεται να μαντέψει το πνεύμα και να το κάνει ορατό. Και κάνοντας το ορατό, δίνει νόημα και συνοχή στην αγωνία της εποχής του και λυτρώνει την ψυχή από την αμάθεια και τον τρόμο. Μετά από την αναφορά μας σε ένα μεγάλο Έλληνα καλλιτέχνη, τον Νίκο Καζαντζάκη, ο οποίος έγραψε για τον Ελ Γκρέκο, τώρα θα καλέσω στο βήμα έναν άλλο μεγάλο Έλληνα καλλιτέχνη που έχει αφιερώσει μια σειρά έργων για αυτόν, τον Ελ Γκρέκο, τον Νίκο Φλόρο. Δεν υπάρχει. Κάνει διαφορά 50-70 ευρώ. Η αρχή του ταξιδιού της εκάστοτε έκθεσης, η αρχή μιας νέας εμπειρίας, η αρχή κατάκτησης μιας νέας πρόκλησης ξεκινά για ακόμη μία φορά. Ο κάθε προορισμός επιλέγεται έπειτα από ενδελεχή έλεγχο και με αυστηρές προδιαγραφές, ώστε η σύζευξη της εκάστοτε έκθεσης και της θεματολογίας της να είναι άρρηκτη. Επί το έργο, ο curator οφείλει να δώσει τις απαραίτητες οδηγίες για την άρτια τοποθέτηση των έργων τέχνης και να φροντίσει για τον κατάλληλο φωτισμό των εκθεμάτων. Η επιμέλεια και ολοκλήρωση του έργου του πραγματοποιείται όταν ο curator έχει επιτύχει την ομαλή διεκπεραίωση αυτών των καθηκόντων και έχει άριστη επικοινωνία με τους υπεύθυνους του εκθεσιακού χώρου. We will have La Pietà here, yes. The crucifixion and the portrait. For my opinion, it's better to put these three, and after we will find the right place. A lot of information together. But yes, but it will be for Macedonian. But we will find a solution. Let's put these two statues there and the La Pietà here. And
after we will find a great solution for all. Okay? Thank you. Thank you for that, for this. We will just move this. Yeah. Okay, put it more up. Higher. Okay. Yes, Better. no problem because Okay, it's better. Okay. You know, as real crucifixion, Yeah. to be it's necessary, maybe we will need another third. If it's necessary, we will see. We must train with that, not illuminate in the picture, because Yeah. it's possible to illuminate too much. Yeah, of course. Only Here, and here, we should have. when the lights get here, then We'll fix it. we can see. Okay, gracias. Νικό, να φτιάξουμε λίγο το φωτισμό τώρα, να τελειώνουμε με αυτό, γιατί μου είπε ότι θα μπουν 2 φώτα από εδώ εκεί και 2 φώτα από εδώ εκεί. Can we have dos? Dos focos. Desde allí, Oui. Sí. este y otro allí. Este aquí. Sí. Y ahora pongo otro de allí para allá. Sí. Otro más. Sí. Wait. Τώρα είναι εντάξει, καλύτερο. Είναι πολύ καλύτερο, αλλά Θα το περάσω ένα βερνίκι μάτ. ποιο μου Το πρόσωπο για το τεφί. Πότε? Γέλισε. Τότε δεν γίνεται. το θέμα είναι άλλο ότι αυτό εδώ το θέλουμε. Τελικό στάδιο της κλιμάκωσης αποτελεί η παρουσίαση στο κοινό, άλλοτε με λεπτότητα και άλλοτε με κεντρικές πινελιές της τέχνης και του ρεύματος όπου πρεσβεύει η εκάστοτε έκθεση. Δίχως αμφιβολία, ένα κείμενο γεμάτο ιστορικές αναφορές σχετικά με τον τόπο, τον εκθεσιακό χώρο, την έκθεση και το χαρακτήρα αυτής, καθώς και τις τέχνες όπου παρουσιάζεται, αποτελούν την ηθάκη του ταξιδιού του επιμελητή εκθέσεων. Και τώρα ο επιμελητής της έκθεσης του Νίκου Φλόρου, κύριος Αριστοτέλης Καράντης, έχει το λόγο. Είναι σταυροδρόμου πολιτισμού από την αρχαιότητα και φέτος φιλοξενεί το Δομήνικο Θεοτοκόπουλο για πρώτη φορά μέσα από τα μάτια ενός άλλου καλλιτέχνη, Έλληνα καλλιτέχνη του Νίκου Φλόρου. Ταξιδευτές και οι δύο της τέχνης τους, έχοντας την ίδια ρίζα, επιστρέφουν στο σπίτι τους, στην πατρίδα τους, στην Ελλάδα. Su talento para ser capaz de crear y expresar la luz en la oscuridad. Είμαστε πολύ περήφανοι που είμαστε εδώ. Είμαστε πολύ περήφανοι και σαν Έλληνες και σαν καλλιτέχνες, αλλά και πάνω απ' όλα σαν άνθρωποι οι οποίοι τους δίνεται η ευκαιρία να δημιουργήσουν και να παρουσιάσουν τη σύγχρονη Ελλάδα μέσα από τα μάτια του El Greco. Η έκθεση με τίτλο «Φως στο σκοτάδι» συνδιοργανώθηκε από την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου και ο Περιφερειάρχης συναντήθηκε και με τον Ισπανό κυβερνητικό εκπρόσωπο με πρόταση για νέα έκθεση με έργα του El Greco, σύντομα και στη Ρόδο, με διεθνή ακτινοβολία και πολλαπλά ωφέλη για την πατρίδα μας. Με εγκομιαστικά σχόλια για τον Νίκο Φλόρο και την Ελλάδα, μίλησαν και όλα τα ισπανικά μέσα και η έκθεσή του θα διαρκέσει έως τις 10 Γενάρη. Ωστόσο, η κάθαρση στην ψυχή και το νου ενός επιμελητή εκθέσεων πραγματοποιείται μονάχα όταν υπάρξει αναγνώριση του έργου όπου προσέφερε απλόχερα σε χιλιάδες ανθρώπους μέσα από τον τύπο.